Why is it that the Prime Minister, Mr. Papadopoulos, why should he be Regent, Prime Minister, Foreign Minister, Defense Minister, Interior Minister, all in one man? I could ask you, why not? It is permitted. It is not unpermitted. He can do that. He can do that. Yeah, but it makes him the dictator of Greece in every factor, in every sector. He is not a dictator, because the dictator of all of us and of you is the law. The only dictator is the law. Then why not have free elections as your constitution dictates? We have a schedule for restore a good democracy, a health democracy. Well, healthy democracy. That means... health democracy. Free elections. Free elections. Political parties. Political parties. Parliamentary democracy. Parliamentary democracy. Yes. Yes. It's coming. Yes. When? Papadopoulos will decide, his government will decide when, and when it be, it will be, when the conditions are fine for the people and not for your people. For your people. For our people. Κύριε Τσιγκέννη, καλησπέρα. Είμαι ο Αλέξανδρος Βαχελάς, καλώς ήρθατε στους Φακέλους. Πριν από 40 ακριβώς χρόνια, η πλατεία Συντάγματος στο κέντρο της Αθήνας κατελήφθη από τάγκς. Λίγοι ήταν οι άνθρωποι που γνώριζαν ποιος ήταν ο ισχυρός άντρας της νέας κατάστασης. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος, ο άνθρωπος που θα κυβερνούσε την Ελλάδα για 6 ολόκληρα χρόνια. Απόψε, εδώ στους Φακέλους, οι άνθρωποι που έζησαν από πρώτο χέρι τα γεγονότα, ο Τέος Βασιλέας Κωνσταντίνος, ο Στυλιανός Πατακός, ο Νικόλας Μακαρέζος, η Δέσποινα Παπαδοπούλου, μας διηγούνται το τι συνέβη. Το κυριότερο όμως φωτίζουν την προσωπικότητα του ισχυρού αυτού άντρα, του Γεώργιου Παπαδόπουλου, του δικτάτορα που κυβέρνησε την Ελλάδα. Η άνοδος και η πτώση του Γεώργιου Παπαδόπουλου. Λαέ των Αθηνών, ζήτω η δημοκρατία! Κάτω! Κάτω η παράνομος κυβέρνηση. Ξημερώματα 21 Απριλίου 1967. Η Ελλάδα βρίσκεται σε μια βαθιά πολιτική κρίση. Το παλάτι, η ηγεσία του στρατού, οι Αμερικανοί ανησυχούν για το αποτέλεσμα των εκλογών που είχαν προγραμματιστεί για τον Μάιο και που ήταν σχεδόν βέβαιο ότι θα κέρδιζε η Ένωση Κέντρου υπό την ηγεσία του Γεωργίου Παπανδρέου, αλλά τον άμεσο έλεγχο του Ανδρέα Παπανδρέου. Όλοι αναζητούν μια λύση. Από την Συνεκτήρου, ο στρατός ανέλαβε την διακυβέρνηση της χώρας. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα, ο ανώτατος άρχοντας της χώρας πληροφορείται πως τη λύση έδωσαν μόνοι τους δύο συνταγματάρχες και ένας ταξίαρχος.
4 λεπτά μετά από τις 2 χτύπησε το τηλέφωνο και ήταν ο Μακαρίτσης, ο τότε γραμματέας μου, τότε ταγματάρχης, μετέπειτα ταξιέρχος, ο κ. Αρναούτης, ο οποίος ψιθύριζε. Εγώ φυσικά δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί ψιθυρίζει. Του λέω: Γιατί ψιθυρίζεις? Μου λέει: Πολυβαλάνε το σπίτι μου. Του λέω: Τι εννοείς? Μου λέει: Ακούστε. Και έβαλε το ακουστικό και άκουγα τις σφαίρες να σφυρίζουν μέσα και να θερίζουν μέσα στο σπίτι του. Του λέω: Μπορεί να πας σε κανένα παράθυρο να δεις τι γίνεται. Και πήγε έρχοντας προς το παράθυρο και είδε ότι φορούσαν στολές. Από τότε κατάλαβα ότι το πράγμα πλέον έχει φτάσει σε μια πολύ άσχημη καμπή. Απαγορεύεται πάσα συνάθρησης ή συγκέντρωσης εν κλειστό χώρο ή εν υπαίθρο. Μέχρι νεωτέρας διαταγής απαγορεύεται η κυκλοφορία εις τα σοδούς της πόλεως βάσης φύσεως οχημάτων και πεζών. Οι εξελθόντες εις τα σοδούς να επανέλθουν αμέσως εις τα σοικίαστον. Υπόψη ότι μετά την δύση του ηλίου πάση κυκλοφορών εις τα σοδούς θα πυροβολείται άνευ προειδοποίησης. Ο Κωνσταντίνος δεν γνώριζε εκείνη την ώρα ποιος βρισκόταν πίσω από το πραξικόπημα που είχε εκδηλωθεί πριν από λίγες ώρες. Λίγο αργότερα θα είχε την πρώτη συνάντηση με τον αρχηγό των πραξικοπηματιών και τον άνθρωπο που κυβέρνησε την Ελλάδα για 6 χρόνια. Παρακαλώ. Η χώρα διήρχεται μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Από μακρού χρόνου η αδυναμία της συνεννοήσεως μεταξύ των υπευθύνων πολιτικών παραγόντων της χώρας παρά πάσαν επίκληση του ανωτάτου άρχοντος της χώρας είχε περιαγάγει την χώρα εις αδιέξοδον. Η κατάσταση αυτή προσκυθεμένη εις μίαν αναρχική αντίληψη η οποία είχε επιβληθεί σχεδόν εις όλα τα άτομα της κοινωνίας είχε δημιουργήσει τον έσχατον κίνδυνον δια την χώρα. Είχε δημιουργήσει τον κίνδυνο να αλωθεί η χώρα κάποια στιγμή της πορείας της προς τα εμπρός από τον κομμουνισμό. Ποιος ήταν όμως ο Γιώργος Παπαδόπουλος, πώς έφτασε στο σημείο να ελέγχει το στρατό και τις μυστικές υπηρεσίες, πώς φτάσαμε στην 21η Απριλίου και ποιος και γιατί έριξε τον Παπαδόπουλο το 1973. Το λένε Πέτρο Πέρδικε, το λέει και Ταϊδόνι. Ωρε Γιώργο Παπαδόπουλε, ωρε Γιώργο Παπαδόπουλε. Για σένα μιλάει ο Δουνιάς, για σένα καμαρώνει. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος γεννήθηκε στο Ελαιοχώρι της Αχαΐας τον Μάιο του 1919. Οι συγχωριανοί και συγγενείς του μιλάνε για ένα ιδιαίτερο παιδί που μεγάλωσε με ένα πατέρα που του επέβαλε μια απόλυτη, σχεδόν τρομακτική πειθαρχία. Στο σχολείο μία μέρα λάθος έκαμε εκεί με τα βιβλία και γυρίζει το μελλονοδοχείο και κάνει τα βιβλία χάλια. Μας έβαλε 3 παιδιά και βγήκαμε βόλτα στο χωριό και μαζέψαμε γυαλιά. Τα τρίψαμε και τον έβαλε και γονάτισα πάνω στα γυαλιά. Ο πατέρας του όταν πήγε και τον έγραψε στο γυμνάσιο, μόλις τέλειωσε η εγγραφή και βγήκατε έξω, του είπε «Παιδί μου, προχώρα για να πάμε στο σπίτι, εσύ θα προηγήσαι και εγώ θα ακολουθώ». Προηγήθηκε ο Γιώργος και φτάσανε εκεί. Αν θυμάμαι καλά, είπε ότι κάνανε 11,5 λεπτά. Του είπε λοιπόν από εκείνη τη στιγμή ότι η διαδρομή είναι 11,5 λεπτά. Δεν είμαι διατεθειμένος ούτε για ένα λεπτό να σε περιμένω. Γιος δασκάλου μπήκε σχολή Ευελπίδων το 1937. Υπήρξε πρώτος και στις 3 τάξεις της σχολής Ευελπίδων, αρχηγός της τάξεώς του και επιλογίας της σχολής. Πολέμησε στο αλβανικό μέτωπο και στην κατοχή βρέθηκε κοντά στον τότε αντισταγματάρχη Γρίβα, που ήταν επικεφαλής της αντικομμουνιστικής οργάνωσης Χ. Οπωσδήποτε ήταν οργανωμένος στη Χ, συγκεντρώνανε πληροφορίες τις οποίες διοχετεύανε
στη Μέση Ανατολή. Τη δεκαετία του 1950 ο Παπαδόπουλος φυτά στην Ανωτάτη Σχολή Πολέμου και αναδεικνύεται σε ηγετική φυσιογνωμία. Ερωτήσαν οι μαθητές, οι μαθητές του Παπαδοπούλου, εάν γίνει πόλεμος, ποιον θα θέλατε αρχιστράτηγο. Και κάνανε εκλογή οι μαθητές. Και βγάζαν τον Παπαδόπουλο πρώτα. Από τότε ο Παπαδόπουλος αποκαλείται από τους άλλους αξιωματικούς Νάσερ της Ελλάδος. Γιατί τους θύμιζε τον Αιγύπτιο αξιωματικό που είχε καταλάβει την εξουσία στο Κάιρο. Η φήμη του έχει απλωθεί στο στρατό. Η Δέσποινα Γάσπαρη εργαζόταν τότε στη Γεωγραφική Υπηρεσία Στρατού, όταν άκουσε πως θα έλθει ένας νέος προϊστάμενος. Τότε ήταν που ακούστηκε ότι θα έρθει κάποιος ταγματάρχης, καινούριος, ο οποίος είναι ο μέλλον αρχηγός του ΓΕΣ. Πρώτη εντύπωση. Η πρώτη εντύπωση, γιατί δεν ήταν ομιλητικός για να καταλάβει κανείς. Δεν είχε την τρυφεράδα που έχει στο σπίτι με τους φίλους ή με τον έξω κόσμο όταν είχε. Ήτανε κάτω το κεφάλι ένας άνθρωπος που πέρα από τα χαρτιά του λέγες δεν έβλεπε τίποτα άλλο. Ο Παπαδόπουλος ήταν τότε παντρεμένος με δύο παιδιά. Η Δέσποινα θεωρούσε ότι έχανε από το προφίλ του ως ηγέτης από την υπερβολική ενασχόλησή του με την οικογένεια όταν έκανε θελήματα για το σπίτι και άλλες δουλειές. Εάν έβλεπες την ανθρώπινη πλευρά του, την έβλεπες από την αγάπη που είχε στην οικογένειά του, στα παιδιά του. Δεχόταν αυτή η προσωπικότητα ισχυρή να εξυπηρετεί τα παιδιά του σε λεπτομέρειες, για να μην πω ότι. Μια ημέρα που η Δέσποινα αποφάσισε να τον επισκεφτεί στο γραφείο του και να του πει ότι θα φύγει από την υπηρεσία, αποφάσισε να του πει τη γνώμη της και το τι έπρεπε να αλλάξει τη ζωή του. Γύρισα και του λέω: με συγχωρείτε, αλλά ξέρετε τι λένε για εσάς. Σκυμμένο το κεφάλι τώρα. Ότι είσαι το μέλλον αρχηγός του ΓΕΣ. Εγώ δεν είμαι με τις γεωγραφικές, δεν ξέρω από μάχημο στρατό. Αλλά αν αυτό αληθεύει, αυτές τις λεπτομέρειες να τις κόψετε. Γιατί είναι μόνο για ανθρωπάκια, όχι για προσωπικότητες. Εγώ βλέπω τον αρχηγό εγώ σαν να ήταν περισσότερο για τον βασιλιά και από τον πρωθυπουργό. Ο στρατός είχε αυτή την εικόνα τότε. Παπαδόπουλος και Δέσποινα συνδέονται σε μια παράνομη σχέση που θα εξελιχθεί πολύ αργότερα σε γάμο. Εκείνη ήταν το κουμπί και δεν έβλεπα να μου υπογράφει το χαρτί μου. Πήγα μία, πήγα δύο, πήγα τρία. Όπως στο τέλος μου λέει: δεν θα του πάρεις το χαρτί σου, θα μείνεις εδώ. Και δεν ξέρω αν θα μείνεις και εδώ. Είτε σου αρέσει, είτε δεν σου αρέσει. Αυτή ήταν η σχέση, 1954. Και η μέρα μου γράφει 1954. Πώς του το είπατε, το θυμάστε αυτό, σαν φράση? Είπα ότι. Του είπα, ξέρετε, αυτά είναι για τα ανθρωπάκια. Έφτασα να πω αυτό. Αφού δεν τις έφερα, τις γλίτωσα, δεν τις έφερα μετά σε όλη μου τη ζωή. Και θυμάστε το βλέμμα του εκείνο, σήκωσε το κεφάλι. Σήκωσε το κεφάλι, με κοίταξε και δεν ξαναπήρα τη μετάθεσή μου ξανά, δηλαδή την αυτή μου, την επιστροφή μου στη γεωγραφική και από το ΓΕΣ έφυγα και πήγα στην υπηρεσία πληροφοριών. Την περίοδο εκείνη ο Παπαδόπουλος αντιλαμβάνεται ότι τόσο ο ίδιος όσο και η Δέσποινα παρακολουθούνται από στρατιωτικούς του αντιπάλους. Μας παρακολουθούν. Το ρίξα στη σχέση δηλαδή. Μου λέει: μην πας στη γεωγραφική, μήνε, γιατί ήταν πρωί. Θα βγεις όπως βγαίνεις από πίσω και θα σε προλάβω εγώ για να δω εάν θα έρθει και αν είμαι εγώ. Ο Παπαδόπουλος τη ζήτησε να συναντήσει το πιο έμπιστο του άνθρωπο στον Πεντάγωνο. Έναν άνθρωπο που θα παίξει το δικό του κρίσιμο ρόλο στην ελληνική ιστορία. Και κάνει ένα πρόχειρο σημείωμα να το πάω στον Ιωαννίδη. Την άλλη μέρα το πήγα εγώ, ρώτησα το ποιο είναι ο Ιωαννίδη. Έτσι γνώρισα τον Ιωαννίδη στο Γέσο, ως υπολογαγό πλέον. Και το έδωσα και ακούω κάτι φωνές, κάτι για τον πήρε αυτόν και τον έκανε και άκουσα ότι ήταν εντολή και του αρχηγού. Δηλαδή τον παρακολουθούσανε από τότε. Τώρα γιατί? Πώς σας κόπε να πάτε στον Ιωαννίδη, δηλαδή ότι είναι ο άνθρωπός? Τίποτα, όχι. Πάρε αυτό και δώσε στον υπολογαγό τον Ιωαννίδη. Οι σχέσεις Ιωαννίδη και Παπαδόπουλου ήταν σχέσεις δάμων και φιντίας. Για τον άντρα μου τουλάχιστον. Ο κύριος Καραμανλής, Ισερέ. Ο καλλιτεχνικός κόσμος αντιπροσωπεύεται από τον Τάκη Χόρν, τη Βούλα Ζουμπουλάκη
το Μίτσο Μιράτ και την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Η ψηφοφορία διαρκεί μέχρι αργά τη νύχτα. Εν τω μεταξύ, Έλληνες και ξένοι δημοσιογράφοι περιμένουν τη μετάδοση των αποτελεσμάτων για να ενημερώσουν τον παγκόσμιο τύπο. Οι κάλπες ανοίγονται και οι εφορευτικές επιτροπές αρχίζουν την καταμέτρηση. Το 1958 ήταν μια κρίσιμη χρονιά. Η ΕΔΑ, το κόμμα της αριστεράς, έχετε δεύτερες εκλογές. Η κυβέρνηση Καραμαλή συγκροτεί μια επιτροπή αντικομμουνιστικού αγώνα. Ο Παπαδόπουλος εκπροσωπεί σε αυτή την ΚΙΠ ως κλαδάρχης της υπηρεσίας ειδικών μελετών. Τότε έγινε μια συνεννόηση του πολιτικού κόσμου και συνεννοήθηκαν ότι πρέπει να συγκροτηθεί μια άτυπη επιτροπή η οποία θα προσπαθήσει να μειώσει την επιρροή, την εκλογική και την εκλογική δύναμη της ΕΔΑ. Σε αυτή την επιτροπή ένα από τα πρωταρχικά στελέχη υπήρξε ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Το 1960 προάγεται συνταγματάρχη και αναλαμβάνει ένα ακόμα κρίσιμο πόστο στην ΚΙΠ, την Υπηρεσία Εθνικής Ασφαλείας και Αντικατασκοπίας, το πιο νευραλγικό κομμάτι της ελληνικής μυστικής υπηρεσίας. Εκεί αποκτά στενές σχέσεις με τους πράκτορες CIA στην Αθήνα. Well, he was the chief of the Vita Clado, which is the intelligence unit B. That was his job. So naturally, he was thrown in liaison with us because we worked very closely. And I know we've been accused of being behind him, which isn't so. We know a lot of what was going on, but they had their job and we had ours. Στις εκλογές του 1961, ο Παπαδόπουλος είναι γραμματέας επιτροπής του σχεδίου Περικλής, που έχει ως στόχο την αποδυνάμωση της ΕΔΑ. Στις εκλογές του 1961 μου φαίνεται ότι είναι γνωστό ότι ήταν γραμματέας του σχεδίου Περικλής, το οποίο εφαρμόστηκε για την επικράτηση τότε, για να κερδιθούν οι εκλογές από συγκεκριμένη παράταξη. Τι ακριβώς έκανε δεν ξέρω, αλλά πάντως οπωσδήποτε ήταν συντάκτης ή υπεύθυνος για την εφαρμογή του σχεδίου Περικλής. Οι εκλογές εκείνες πέρασαν στην ιστορία ως εκλογές βίας και νοθείας. Γιατί ο αρχηγός της Ενώσεως Κέντρου, Γεώργιος Παπανδρέου, θεώρησε ότι το σχέδιο Περικλής στρεφόταν και εναντίον του, όχι μόνο εναντίον της ΕΔΑ. Το 1964 έρχεται στην εξουσία ο Γεώργιος Παπανδρέου. Ο Παπαδόπουλος και οι ομοδιάτες αξιωματικοί ανησυχούν ότι θα διωχθούν. Από τον Εύρο που μετατέθηκε, ισχυρίζεται ότι εξάρθρωσε η ομάδα αριστερών σαμποτέρ που έβαζαν ζάχαρη σε στρατιωτικά φορτηγά. Ο Υπουργός Άμυνας Μιχάλης Παπακωνσταντίνου και άλλοι ζητούν την άμεση αποστράτευση. Ο Παπαδόπουλος ήταν ο άνθρωπος που ενεπνεύστη και εξετέλεσε ο ίδιος το δίθεν σαμποτάζ. Είχαμε πει να φύγει και είχε συμφωνήσει και ο γέρος. Και έγινε ένα τηλεφώνημα. Δεν ξέρω από πού. Υποπτέ μου τα άναξα. Δεν ξέρω από πού ήμουν εκεί. Και ο Παπαδόπουλος δεν έφυγε. Ετοιμολύθη με 15 μέρες φυλακή, αν θυμάμαι καλά, ενώ έπρεπε να φύγει από το στάδιμα. Ο ιδιαίτερος γραμματέας του Γεωργίου Παπανδρέου αποκαλύπτει όμως μια άλλη πτυχή της υπόθεσης. Ο γέρος, ο πατέρας του δικτάτορος, ήταν από τους πολλοί φίλους παλιά στην Πάτρα του Προέδρου. Του λέω, κύριε Πρόεδρε, δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ας θα πάει στο διάλογο, μου λέει, να φανεί ένας αξιωματικός ότι έριχνε ζάχαρη, λέει, μέσα στα τάγκς. Αυτά που θα αμυνθούν για την πατρίδα και αυτά. Κατάντημα, η ζημιά θα είναι μεγαλύτερη. Να ξέρουν ότι μέσα στο στράτευμα έχουμε έναν τέτοιον άνθρωπο από τον να τον συγχωρήσουμε και να πάει στο διάλογο. Ο Παπαδόπουλος έμεινε τελικά στο στρατό από ένα ρουσφέτη και λόγω των στενών σχέσεων που είχε η οικογένειά του με τους Παπανδρέου. Ο Γεώργιος Παπανδρέου με τον Χρήστο Παπαδόπουλο είσατε συνομήλικοι και φίλοι. Όταν κινδύνευσε τότε με τα γεγονότα του Εύρου και μετά, ο Χρήστος πήγε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο και παρακάλεσε τον Πρωθυπουργό Παπανδρέου να μην τον ενοχλήσει το Γιώργο ή εν πάση περιπτώσει να μην τον κακομεταχειριστεί.
Ποιος κυβερνά την Ελλάδα? Και η απάντηση του λαού έχει δοθεί και επαναλαμβάνεται σήμερα. Ο βασιλεύς βασιλεύει και ο λαός κυβερνά. Το φθινόπωρο του 1966, όταν η πολιτική κρίση βαθαίνει, ο Παπαδόπουλος μαζί με τον σταγματάρχη Νικόλαο Μακαρέζο μετατίθεται στην Αθήνα. Φροντίζουν να μεταθέσουν πλέον οι ίδιοι τους φίλους και συνεργάτες τους σε σημαντικές θέσεις για να ετοιμάσουν το σκηνικό της 21ης Απριλίου του 1967. Μέσα σε αυτό το κλίμα, ο Παπαδόπουλος προχωράει στο σχεδιασμό του και ψάχνει να δει πώς θα έβλεπαν οι Αμερικάνοι ένα πραξικόπημα. Ο Παπαδόπουλος επέμενε να ξέρουμε την άποψη των Αμερικανών επ' αυτού του θέματος και γι' αυτό μου είχε πει να δω τον Άντσουτς και να του ρωτήσω ποια στάση θα ήταν των Αμερικανών εάν έγινε το κάτι τέτοιο. Βέβαια, να αφήσω να νοηθεί ότι ομιλούσε εκ μέρους στρατηγών, όχι συνταγματαρχών. Well, there had been reporting on a conspiratorial group led by Papadopoulos. I can't remember the name of it offhand. I think it went by the initials of ENA or something like that in Greek. 12-15 colonels or lesser ranks in the army, career army officers. It was a radical and yet conservative group. I'm not sure that we were terribly aware of what their principles were, but they had been conspiring for some years and looked like a group that might try to engineer a coup at some point. I knew he was conspiring. And he's a very sharp guy, very capable guy, and very dedicated. He's a real patriot and violently anti-communist. Παπαδόπουλος αναλαμβάνει το τμήμα επιχειρήσεων του ΓΕΣ. Ο Μακαρέζος τον πρώτο κλάδο της ΚΙΠ. Οι δυο τους πείθουν τον αρχηγό στρατού Σπαντιδάκη ότι υπάρχει κίνδυνος κατάληψης εξουσίας από τους κομμουνιστές. Και εκείνος τους αναθέτει να ανανεώσουν το παλιό σχέδιο Προμηθεύς για την επιβολή στρατιωτικού νόμου. Ούτε ο Παπαδόπουλος με εμίσε, ούτε εγώ τον εμίσα. Τη λύση του προβλήματος που έγινε την έδωκε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Αυτός έβαλε Παπαδόπουλο, Μακαρέζο και εμένα να συντάξουμε το σχέδιο αντιμετωπίσεως καταστάσεως δυσμενών εξελίξεων. Τελειώσαμε το σχέδιο στις 3 Μαρτίου και το πήγαμε οι τρεις και το παραδώσαμε στο σπίτι του Σπαντιδάκη και του συστήσαμε, τον παρακαλέσαμε. Επειδή βλέπαμε ότι ήταν πολύ κοντά η ώρα του κινδύνου και τον παρακαλέσαμε να το υπεύθυνοι, διότι το πρόβλημα ήταν περισσότερο πολιτικό. Ο στρατός δεν είχε κανένα λόγο, οι υπεύθυνοι έπρεπε να λύσουν το πρόβλημα που υπήρχε. Να γίνει αυτό το ταχύτερο, να το συζητήσει με την πολιτική ηγεσία, να την ενημερώσει, να καταλάβει τον κίνδυνο και να ενεργήσει όπως έπρεπε. Ήταν σχέδιο εσωτερικής ασφαλείας. Δεν ήταν του ΝΑΤΟ όπως ισχυρίζονται μερικοί. Είχε συνταχθεί επί κυβερνήσεως Καραμανλή. Ο Σπαντιδάκης είχε ενημερώσει τον έμπιστο υπασπιστή του βασιλέα, Μιχάλη Αρναούτη, για το σχέδιο επιβολής δικτατορίας που ετοίμαζε μαζί με τον Παπαδόπουλο και τον Μακαρέζο. Ο Αρναούτης έμαθε όμως με ένα πολύ τυχαίο τρόπο ότι πέρα από το σχέδιο που γνώριζε ο ίδιος, υπήρχε και ένα δεύτερο, το οποίο προέβλεπε ένα πραξικόπημα χωρίς την έγκριση του βασιλέα, αλλά ακόμα και τη δική του σύλληψη. Στο σχέδιο είχαμε επισυνάψει ως παράρτημα ένα κατάλογο από τους προσύλληψη δημόσια πρόσωπα, στρατιωτικούς και πολιτικούς. Πήγε να τραβήξει τον κατάλογο να τον αποσπάσει, για να μην δει ο Αρναούτης τα ονόματα. Διότι μεταξύ των ονομάτων ήταν και το δικό του και το Αρναούτη είχαμε βάλει. Πήρε ο Αρναούτης και άρχισε να το διαβάζει. Το διάβασε και όταν έφτασε στο κατάλογο είδε το όνομά του και άρχισε να απειλεί ότι θα μας στείλει στο στρατοδικείο τους τρεις, διότι ήξερε ότι σχεδιάζαμε εμείς. Από εκεί εμείς βγάλαμε το συμπέρασμα
ότι ο βασιλιάς είχε διατάξει το Σπαντιδάκη, ο Σπαντιδάκης διέταξε εμάς, εμείς έκαναμε το σχέδιο το οποίο θα εφήρμοζε η στρατιωτική ηγεσία με τον βασιλέα, κατόπιν εντολής του βασιλέου. Ο Κωνσταντίνος ισχυρίζεται μέχρι και σήμερα ότι δεν ήξερε ότι υπήρχε σχέδιο για την επιβολή στρατιωτικού νόμου. Όχι μόνο δεν το ήξερα, δεν ήξερα καν ότι υπήρχε αυτό το περίφημο σχέδιο που το χρησιμοποιήθηκε για την 21η Επιβουλή, όπως το λέγανε. Προμηθεύς. Φαντάζομαι αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι από την ώρα που έγινε ο βασιλεύς και γινόντουσαν πολλά πράγματα, κανένας δεν σκέφτηκε να μου πει ότι υπήρχε τέτοιο σχέδιο. Παπαδόπουλος, Μακαρέζος και Πατακός συνεδριάζουν συχνά σε διάφορα σπίτια. Παπαδόπουλος αναδεικνύεται σε αρχηγό της Επαναστάσεως, όπως αποκαλούν ήδη το πραξικόπημα. Πώς βγάλατε τον Παπαδόπουλο ως αρχηγό, δεν πήγατε εσείς ή ο Μακαρέζος ή κάποιος άλλος? Εγώ δεν δεχόμουν. Είχα πει πάντοτε ότι δεν πάω πρώτος. Ούτε στο χορό, ούτε στην κυβέρνηση. Ο Παπαδόπουλος το ήθελε. Μα αναγνωρίζεται ως εφιέστερος. Οι τρεις συνωμότες γνωρίζουν ότι ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, ο Σπαντιδάκης, συζητά μαζί με τους άλλους στρατηγούς την ιδέα ενός πραξικοπήματος. Οι στρατηγοί όμως θέλουν πρώτα να πάρουν το πράσινο φως από το βασιλιά. Μαζευτήκανε στο γραφείο του Σπαντιδάκη ένα μέρος των 7 αντιστράτηγοι. Όλοι παρεδέχτησαν ότι υπάρχει μεγάλος κίνδυνος, αλλά ζητούσαν την εκτέλεση της ενεργείας ιεραρχικώς. Δηλαδή με επικεφαλής του βασιλέα. Ο Ζωητάκης μετέφερε να αναβάλουμε την ενέργεια, διότι επρόκειτο να γενέσει και ο βασιλεύς. Οι συνωμότες μαθαίνουν στις 18 Απριλίου ότι ο Σπαντιδάκης θα έβλεπε την επόμενη Δευτέρα το βασιλιά. Ο Παπαδόπουλος, ως συνήθως, διστάζει να προχωρήσει. Λέει ο Παπαδόπουλος, τώρα κύριε Ταξίαρχε, τι κάνουμε? Ο Ταξίαρχος τώρα θα κάνει ό,τι είχε αποφασιστεί πριν μας πει αυτά ο Ζωητάκης. Το πρωί λοιπόν, τις 21 Απριλίου, ώρα 2.30, τα τάγκ στα πεζοδρόμια. Όσοι θέλετε κοντά. Όσοι τολμάτε απέναντι. Εγώ κοντά. Λένε όλοι. Όσοι ήταν μαζί. Έτσι έγινε. Μανάδες γέννησαν τους τέσσερους μεγάλους, τον Γιώργο Παπαδόπουλο, τον Πατακό και άλλους. Ανοίξαμε την πόρτα εγώ με έναν δύο άλλους αξιωματικούς και στις 10:30, κοιτάζοντας τον Παπαδόπουλο και τον βασιλιά, οπλισμένος, τους είπε ότι αν μέσα σε μισή ώρα δεν εκδοθεί ανακοινωθέν για επικράτηση, θα εκτελεστείτε όλοι όσοι είστε εδώ μέσα. Hier achter ons het huis van Georgi Papandreou, de oud-premier van Griekenland, die huisarrest gekregen heeft. Zijn huis wordt zwaar bewaakt door agenten van de geheime dienst en hij is evenzeer van de buitenwereld afgesloten als de gevangenen op Leros. Excuse me, you speak English? No, no. Vous parlez français? Tipoda. No. Can we see Mr. Papandreou? No, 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 no. Να μην συνεχίσει, Βασίλειο. Yes. Μην συνεχίσει, θα κάνω το τηλεφώνημα. Θα φύγει. Okay. Can we see Mr. Papandreou? No, no, Ivan, no. Can you ask him? You speak English? Να μην συνεχίζει. Ο κύριος να φύγει. Εσείς ξέρετε για ποιο αυτό. Τώρα το καταλαβαίνετε, ναι. Yes. Ναι, ο κύριος να φύγει. Ναι. Το πιο περίεργο πράγμα συνέβη την 21η Απριλίου. Όλοι περίμεναν ένα πραξικόπημα. Ακόμα και ο βασιλιάς ήταν ανήσυχος για το τι θα συνέβαινε. Κανείς όμως δεν περίμενε, με ελάχιστες βεβαίως εξαιρέσεις, ότι το πραξικόπημα θα το κάνανε τελικά δύο συνταγματάρχες και ένας ταξίαρχος. Ξημερώματα 21 Απριλίου. Ο Κωνσταντίνος έχει μόλις κοιμηθεί, ήσυχος, στο σπίτι του, στο Τατόι.
Και ένα το βράδυ, μάλιστα, ήμουν στο σπίτι με, με τις δύο αδελφές μου. Είχε έρθει η Σοφία τότε στην Ελλάδα να με δει. Είχα ένα μικρό, μια μικρή αίθουσα για κινηματογράφο και βλέπω με ένα έργο. Η μικρή μου αδελφή και η μητέρα μου σηκωθήκαν και φύγαν, δεν του άρεσε το έργο καθόλου. Και παρακάλεσα τη Σοφία να μείνει μαζί μου, να μου κάνει παρέα. Μου λέει, υπό τον όρο, θα με πας εσύ στο σπίτι της μάνας. Βεβαίως τελείωσε το έργο κατά τη μία ώρα το βράδυ. Εντάξει, το κίνημα είχε ξεκινήσει από τις πληροφορίες που είχαμε μετά. Και έχοντας υπόψη ότι εγώ είχα πολλή δουλειά την επομένη, της λέω, άσε με παιδί μου, θα πάω να κοιμηθώ. Γιατί μου είπε ορισμένες λέξεις που λέει μια αδελφή σε ένα αδελφό που δεν τηρεί το λόγο του και έφυγε. Εάν είχα πάει την αδελφή μου στο σπίτι της μάνας μας, θα μας είχαν πιάσει στο δρόμο. Εκεί την ώρα το κέντρο της Αθήνας έχει καταληφθεί ήδη από τις κινηματίες. Ο αρχηγός στρατούς Παντιδάκης έχει μόλις γυρίσει σπίτι του αμέριμνος. Του πιάσαμε με τα πολιτικά ύστερα από δεξίωση. Ήταν σε δεξίωση 2:30 το πρωί. Και συνελήφθησαν εκεί. Και μετεφέρεσαν στις μονάδες, στις θέσεις, με πολιτική περιβολή. Και όταν έφτασα εγώ στο Γενικό Επιτελείο, βρήκα το Σπανδιδάκη καθήμενο στη θέση του αρχηγού, αλλά με πολιτικά. Και του είπα, τα σέβη μου κυριαρχία, δέχεστε να εκαλύψετε την επανάσταση. Λέει, με ρωτήσατε, αυτή είναι η ευγνωμοσύνη που οφείλατε. Οι επαναστάτες δεν χρωστάνε σε κανέναν παρά μόνο στην πατρίδα. Επομένως, η ευγνωμοσύνη μου μέχρι τώρα υπήρχε, υπάρχει, αλλά πρώτα ο νόμος. Ο Παπαδόπουλος μαζί με τον Πατακό και τον Μακαρέζο ανεβαίνουν στον Τατόι. Αυτή θα είναι η πιο κρίσιμη συνάντηση εκείνης της ημέρας. Πώς ήταν αυτή η πρώτη συνάντηση με τους τρεις? Τρομερά δυσάρεστη. Τρομερά δυσάρεστη. Ξέρετε, αυτοί ήρθαν μέσα με μια πειθαρχία βέβαια απέναντι μου. Αλλά με μια... έτσι η σκληρότητα ότι εμείς είμαστε οι πατριώτες, εμείς είμαστε οι άνθρωποι που σώσαμε τον τόπο, σώσαμε τη βασιλεία, σώσαμε ό,τι θέλατε. Με φέραμε στο βασιλιά με την επιστολή του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Στρατού ότι ιδρεώθη η επανάσταση των ενόπλων δυνάμεων και κατόπιν αυτού καλείστε να ορκίσετε κυβέρνηση. Τι συζήτηση να κάνεις με αυτούς, αφού τους πεις ότι είναι επίορκοι, παραβιάσαν το Σύνταγμα, κατέστρεψαν τον τόπο, ποιος τους έδωσε δικαίωμα να κάνουν αυτά τα πράγματα, μετά πέραν από αυτό τι άλλο να τους πεις? Μας έδιωξε, είπε, φύγετε να επανέλθετε με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Στρατού. Δεν αναγνωρίζω ούτε την επιστολή που μου φέρατε. Μετά, αφού τους μίλησα πολύ σκληρά και τους έδιωξα από το σπίτι μου, τους είπα να στείλουν τον αρχηγό του στρατού να με δει. Του είπα εγώ, θα φύγω, δεν επανέρχομαι όμως. Έχω δουλειά. Υπάρχει κίνδυνος και πρέπει να είμαι κοντά. Να δείτε. Δεν έρχομαι. Φύγαμε και δεν επανήλθα εγώ. Η ώρα περνάει και ο Κωνσταντίνος αποφασίζει να πάει ο ίδιος στον Πεντάγωνο. Όλα κρέμονται κυριολεκτικά από μια κλωστή. Πήγα στο Πεντάγωνο να δω αν μπορούσε να βρω μια λύση. Η κατάσταση στον Πεντάγωνο ήταν φρικώδης. Ήταν φοβερή κατάσταση. Όλοι οι στρατηγοί πιάνανε μέσα στη φυλακή, τους πιάνανε, τους δέρνανε, τους χτυπάγανε, τους ξεφτυλίζανε. Ήταν μια τρομακτική κατάσταση. Κατά τις 10:30-11 στο Γενικό Επιτελείο Στρατού που ήρθε και ο βασιλεύς, χειροκροτούμενος, ζητοκραυγάζοντας και διαμαρτυρόμενος ο βασιλεύς για το θόρυβο. Και μου είπε, κύριε ταξίαρχε, να επιβάλλετε την τάξη. Είπα. Χειροκροτούν. Ζητοκραυγάζουν. Δεν κάνουν κακό. Το πρώτο που ζήτησα να δω ήταν τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Έγινε μεγάλη φασαρία, διότι μου εξήγησαν κάθε ευγένεια που μπορούσαν αυτοί να μου εξηγήσουν ότι δεν είχα Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Αφού τους μίλησα πολύ σκληρή γλώσσα και τους είπα ότι δεν ζήτησα την γνώμη τους αν έχω ή δεν έχω Πρωθυπουργό. Τους λέω ότι θέλω να μιλήσω στον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Στο τέλος κατάλαβαν ότι έπρεπε να φέρω τον κύριο Κανελόπουλο, ο οποίος ήταν κλεισμένος κάτω. Ήρθε πάνω, έξαλλος και αυτός, όπως ήμουν και εγώ. Και μου είπε ότι τρεις αναμονιάρχοι και 5 λογαγοί έχουν καταλάβει την εξουσία και τι θα κάνω. Του λέω, κύριε Πρωθυπουργέ, γι' αυτό ζήτησε να έρθετε, να μου δώσετε και μια συμβουλή. Τι να κάνω, διότι εδώ δεν έχω γνώμης. Ποιος θα μου δώσει μια γνώμη? Μου λέει να τους συλλάβετε όλους. Και τον πήγα τον κύριο Κανελόπουλο στο παράθυρο. Του λέω, τι βλέπετε απ' έξω? Μου λέει, βλέπω άρματα μάχης και στρατό. Λέω, δεν ελέγχω κανέναν από τους. Πώς θα τους λάβω? Με τι? Με το
έτσι ή άλλο. Όλοι εδώ είναι φυλακοί κάτω, είναι οπλισμένοι. Είναι... Μου λέει, το αντιλαμβάνομαι. Μου λέει, τι σκέφτεστε να κάνετε. Του λέω, κύριε Πρόεδρε, το μόνο που περνάει τώρα από το μυαλό μου είναι να αρκίσω μια κυβέρνηση με όσο μπορώ περισσότερους πολίτες για να κερδίσω χρόνο, να έρθω σε επαφή με τις ενόπλες δυνάμεις για να μπορέσω να τους ανατρέψω, για να μπορέσω να σώσουν τον τόπο. Και ζητήσαμε να κάνει η κυβέρνηση. Και την έκανε την ορκομοσία το βράδυ. Εσείς οι αντιστασιακοί τι έκανατε από το πρωί, από τις 2.30 ώρα μέχρι το βράδυ στις 5.30-6 που έγινε η ορκομοσία. Δεν τρέπεστε να διαμαρτύρεστε τώρα? Διότι να φυσάγατε το μεσημέρι της 21ης Απριλίου ή στις 2, στις 3, στις 4 θα φεύγαμε. Άρα το θέλατε. Σήμερα είναι Παρασκευή 21η Απριλίου 1967. Η σελήνη είναι 12 ημερών. Ανατολή ηλίου 5 και 41, δύσης στις 7 και 6. Εκείνες τις κρίσιμες ώρες, ζωηροί νεαροί αξιωματικοί που επηρεάζονται από τον Δημήτρη Ιωαννίδη παίρνουν την κατάσταση κυριολεκτικά στα χέρια τους. Από εκείνη την ώρα άρχισε η αμφισβήτηση του Παπαδόπουλου από τους νεαρότερους αξιωματικούς που πίστευαν στον Ιωαννίδη. Ήμουνα ο μικρότερος στο βαθμό από τους αξιωματικούς που ανήκαν στον πυρήνα της 21ης Απριλίου. Ανοίξαμε την πόρτα εγώ με έναν δύο άλλους αξιωματικούς και στις 10.30, κοιτάζοντας τον Παπαδόπουλο και τον Βασιλιά, οπλισμένος, τους είπα ότι αν μέσα σε μισή ώρα δεν εκδοθεί ανακοινωθέν για επικράτηση, θα εκτελεστείτε όλοι όσοι είστε εδώ μέσα. Από εκείνες τις πρώτες ώρες υπήρξε μία διαφοροποίηση μεταξύ των μικρών αξιωματικών και των αξιωματικών οι οποίοι ήσαν στην ηγεσία της Επανάστασης. Ακούστε, δυσαρέσκειες για τον Παπαδόπουλο εναντίον του Παπαδόπουλου στην ουσία άρχισαν από το πρώτο πρωί που έγινε η ενέργεια της 21ης Απριλίου μέσα στο Πεντάγωνο. Διότι πραγματικά οι αξιωματικοί μικρών βαθμών άλλα περιμέναμε και άλλα βλέπαμε. Δηλαδή τι βλέπαμε? Βλέπαμε στους ηγέτες, στον Παπαδόπουλο, Πατακό, Μακαρέζο, τότε αυτούς που... Μια διστακτικότητα, ένιωθαν ένα πλέγμα ενοχής, διαβουλεύσεις, ήρθε ο Βασιλιάς στα ανάκτορα, συσκέπτομαι το Βασιλιά, καθυστέρηση σε ορκομοσία κυβερνήσεως. Με αποτέλεσμα, είναι και γνωστό αυτό, άρχισαν... αξιωματικοί από τις σκάλες που συνεσκέπτονται μέσα από βασιλεύσει με τους αρχηγούς, ας πούμε, της ενέργειας, να φωνάζουν, γι' αυτό κάναμε επανάσταση. Ο βασιλεύς αντιλαμβάνεται ότι το παιχνίδι έχει χαθεί και αποφασίζει να ορκίσει την κυβέρνηση που του προτείνει ο Παπαδόπουλος. Έχετε μετανιώσει ποτέ, γεγονός ότι ορκίσατε αυτήν την κυβέρνηση, ότι βγήκατε φωτογραφία με αυτούς τους ανθρώπους? Η φωτογραφία είχε ένα συγκεκριμένο σκοπό και την εποχή. Βεβαίως, κοιτώντας τώρα την όλη υπόθεση, θα ήταν ίσως καλύτερα να μην το κάνω. Αλλά μην ξεχνάτε, εκείνη την στιγμή που έγινε η ορκομοσία αυτής της κυβερνήσεως, δεν είχα τρόπο επικοινωνίας με τον ελληνικό λαό. Όλοι ξέρανε στην Ελλάδα ότι εγώ έχω μια τάση να είμαι, να χαμογελάω, να έχω μια έτσι χαλαρή, ας πούμε, αν θέλετε, αντιμετώπιση. Δεν μου αρέσει πολύ το πρωτόκολλο. Λοιπόν, και σκέφτηκα ότι εάν φωτογραφηθώ με αυτούς και είμαι πολύ κατσουφιασμένος, στενοχωρημένος, θα καταλάβει ο κόσμος ότι εγώ δεν είμαι μαζί τους. Και δεν είναι ότι ήμουν υποχρεωμένος να κάνω αυτή τη φωτογραφία. Εγώ ζήτησα να γίνει φωτογραφία, γιατί μπορούσα κανείς να πω ότι δεν θέλω να φωτογραφηθώ με κανέναν. Αλλά πώς να μεταφέρω στον ελληνικό λαό ότι είμαι εναντίον αυτής της καταστάσεως? Και εγώ ζήτησα, επίτηδες ζήτησα να έρθει φωτογράφος να φωτογραφηθούμε για να δουν την έκφραση του προσώπου μου. Εκτοστέρων βεβαίως, ίσως καλύτερα να μην ήταν. Αλλά δεν σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή το τι θα πούνε στο μέλλον γιατί φωτογραφήθηκες μαζί σου. Η Δέσποινα Γάσπαρη, παράνομη τότε ακόμα ερωμένη του Παπαδόπουλου, μαθαίνει όπως οι περισσότεροι Έλληνες πώς εκδηλώθηκε το πραξικόπημα το πρωί της 21ης Απριλίου. Δεν πήρα είδηση και βγήκα στην Επανάσταση κουνάμενη σουνάμεν. Και μου λένε οι στρατιώτες, πηγαίνετε, δεν θα πάτε στη δουλειά σήμερα, είναι αυτό και αυτό. Η Δέσποινα θα εκπλαγεί ακόμα περισσότερο όταν θα ακούσει ποιος ήταν ο ισχυρός άντρας της νέας κατάστασης. Γύρισα και μετά η γειτόνισσα ήρθε και μου είπε ότι, επειδή είχε ράδιο, ορκίστηκε, μου λέει, ο άντρας ο Υπουργός Προεδρίας. Τι λέτε, τι λέω. Πώς ορκίστηκε, λέω, αφού δεν είναι στην πολιτική. Δεν μπορούσα να διανοηθώ επανάσταση, ορκιστήκανε, κάνανε, δείκανε.
Η Γάσπαρη πηγαίνει στο Υπουργείο Προεδρίας, όπου εργαζόταν για να ακούσει το νέο προϊστάμενό της να αναλαμβάνει τα καθήκοντά του. Μέσα στα Απρίλη τη γιορτή, το μέλλον χτίζει νιώτη. Αγκαλιασμένη δυνατή, με εργάτη αγρότη φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Το που πήγε και το μία, ξέρετε, όταν άρχισε, έβγαλε τον πρώτο του ως υπουργός προεδρίας. Πήγα να ακούσω το λόγο και να δω ποιος είναι αυτός ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Όταν είδα να μιλάει έτσι όπως από τον μπαλκόνι και να έχει στερηθεί το λόγο, την κουβέντα σε, ναι. Θα βάλω φωτιά εις του Ιουδήποτε το κεφάλι, κύριε. Αλλά φωτιά εις την ελληνική κοινωνία δεν θα επιτρέψω να βάλει κανείς. Και μου ξέφυγε, όποιος και να ήταν, και λέω, έλα πάνε για μου το παιδί να τα όμως, ποιος ξέρει πώς. Το παιδί ελάλησε, λαλάει το παιδί. Κάποια εκεί, γιατί είπατε κυρία μου, όλοι γίνανε επαναστάτες τότε. Ήταν και στρατιωτική ανεκατεμένη. Ναι. Και πώς μου λέω, εντάξει, Χριστιανέ μου, του λέω το μυαλό και φωνάζει, του λέω, το ξέρεις ποιος είναι αυτός για μένα. Αυτό είναι ο άντρας μου, έρασαν τρελή. Λέω, τώρα θα φας ξύλο που θα πάει. Από τότε το ξύλο ήταν ο φόβος. Θέλω να σας πω, δηλαδή, δεν ξέραμε τίποτα. Ούτε κανείς, ούτε τα παιδιά του. Ο γιος του, δηλαδή, που ήταν εδώ. Εν συνεχεία παρακολούθησε την μεγάλη παρέλαση της σπουδαζούσης και μαθητιώσης νεολαίας, των τμήματων των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, ως και των σωμάτων ασφαλείας. Ήταν εις το σύνολό της μία μεγαλειώδης παρέλαση, η οποία έδωσε κατά τρόπον ανάγλυφων εις τα χιλιάδες λαού που την παρακολούθησαν και την εκχειροκρότησαν με ενθουσιασμόν, το μέτρον της αμυντικής ισχύως της χώρας. Και επίσης το μέτρον της πίστεως, της ελληνικής νεότητος, των στατευμένων παιδιών της Ελλάδος και του συνόλου του ελληνικού λαού εις το συντελούμενον αναγεννητικών έργων εις το παρόν και το μέλλον της χώρας. Τον Δεκέμβριο του 1967 ο Κωνσταντίνος κάνει το δικό του αποτυχημένο κίνημα εναντίον του Παπαδόπουλου. Η συνωμοτική αντεπανάσταση απέτυχε πλήρως. Συνετρίβει. Οι συνωμότε και ο Κωνσταντίνος προσπαθούν να διαφύγουν κρυπτόμενοι από χωρίου εις χωρίον. Για τον βασιλιά τι γνώμη είχε τότε, στα αρχή πριν φύγει. Ο βασιλιά ήταν βασιλόφρον και δεν μπορώ να πω και γι' αυτό και τον διαφύλαξε όπως τον διαφύλαξε και εκείνος και οι άλλοι. Όμως έκλαιγε, εκεί τον είδα να κλάψει. Και εκεί, γιατί φοβήθηκε ότι εκεί όταν είχε πάει προς την Τράκη, μην τον σκοτώσουν, διότι αυτοί οι μικροί που θέλαν να δείξουν ότι είναι επαναστάτες, ξέρω εγώ. Και κοιτάξτε, υπάρχουν κάθε καρδιάς χαρακτήρας. Εκεί φοβήθηκε ότι μπορεί να του κάνουν κακό. Ο δικτάτορας αρπάζει την ευκαιρία και ορκίζεται αρχικά πρωθυπουργός και μετά αντιβασιλεύς. Να φυλάτε το Σύνταγμα, να φυλάτε το Σύνταγμα και τις νόμους του ελληνικού έθνους. Και τις νόμους του ελληνικού έθνους. Και υπερασπίζω την εθνική ανεξαρτησία και υπερασπίζω την εθνική ανεξαρτησία και ακαιρεότητα του ελληνικού κράτους. Και ακαιρεότητα του ελληνικού κράτους. Οι άνθρωποι που συνεργάστηκαν με τον Παπαδόπουλο στη Χούντα γνώρισαν ένα προσωπικό του στυλ που δεν συνάδει πολύ με την εικόνα που εμείς έχουμε. Ψηφίζαμε τον προϋπολογισμό του 1973. Όπως ξέρετε, το Υπουργικό Συμβούλιο τότε και νομοθετούσε. Στα κονδύλια του Υπουργείου Δικαιοσύνης, ο Μακαρίτσο Τσουκαλάς ο Άγγελος άρχισε να υπεραμείνεται. Μη μου κόβετε εμένα. Θέλω, πρέπει να κάνω καινούργια δικαστικά μέγα. Πρέπει να κάνω καινούργιες φυλακές. Έφερε κλιπανική υπουργέ. Δεν γίνεται. Θα αρνούμε, θα φύγουμε. Όπου παρεμβαίνει ο Παπαδόπουλος, η μόνη φορά, γελώντας και λέει στον Γκούλη, ο οποίος δεν δεχόταν και συζήτηση, δεν είναι του λέει, κύριε Υπουργέ, ακούστε τον κύριο Υπουργό Δικαιοσύνης. Είπε, θέλουμε να χτίσουμε φυλακές. Ήταν ο Κορυδαλός εν εξελίξει τότε, καινούριο. Θέλουμε να χτίσουμε. Μην ξεχνάτε ότι κάναμε επανάσταση. Και μπορεί να βρεθούμε και εκεί, και εμείς εκεί μέσα. Αφήστε το να τις τελειώσει. Παπαδόπουλος ξυπνάει μια μέρα και βλέπει φωτογραφία του σε εφημερίδες. Με την πρώτη του γυναίκα ως επίσημη σύζυγό του. Εξοργίζεται γιατί είχε γνωρίσει τη Δέσποινα με την οποία ήδη συζούσε στη φρουρά του ως κανονική του γυναίκα. Και γράφει στον Πατακό μια επιστολή παρέτηση από την αρχηγία. Χθες όμως θα είδες, οι εφημερίδες είχαν τη φωτογραφία της γυναίκας μου, με την οποία δεν συζώ, της πρώτης του γυναίκας. Συζώ εδώ με άλλην την οποία έχω παρουσιάσει στην φρουρά μου ως σύζυγόν μου. Ο επικεφαλής φρουράς μου έφερε την εφημερίδα που είχε τη γυναίκα μου με την σχετική ενημέρωση.
με ερώτησε αν η εφημερίδα λέγει αλήθεια ή πρόκειται περί λάθος. Όπως αντιλαμβάνεσαι, εξευτελίστηκα. Δεν έχω πλέον μούτρα να παρουσιάζομαι στη φρουρά μου ως ψεύτης. Και στον κόσμο καταμίζω ένα λόγο και σε εσάς τους συνεπαναστάτες. Εσκέφτην την αυτοκτονία, αλλά τελίτσες, πατακός. Να διώξεις τη φίλη σου, να επανέλθεις τη γυναίκα σου ή παντρέψεις επιστήμου στη φίλη σου. Τώρα και δεν θέλαμε κιόλα. Εγώ δεν ήθελα, αλλά το επιβάλλανε λόγω. Ήταν, σας είπα, οι εποχές. Έπρεπε να είσαι παντρεμένη. Ούτε εγώ ήθελα να παντρευτώ. Η ζωή της Δέσπας Παπαδοπούλου αρχίζει να αλλάζει με τον πιο θεαματικό τρόπο. Στο νέο του σπίτι, στο νέο ψυχικό, αρχίζουν να τους επισκέπτονται οι πιο γνωστοί επιχειρηματίες και καλλιτέχνες εποχής. Πες μου, οι ισχυροί της εποχής τώρα, Νιάρχος, ο Νάσης, όλοι αυτοί, υποθέτω σας είχαν προσπαθούσαν να έχουν μια ειδική σχέση ή κάτι. Αυτοί ήρθαν και στο σπίτι. Αλλά δεν ήμουν μπροστά στην κουβέντα. Τους γνώρισα, γι' αυτό σας είπα, γνώρισα ανθρώπους που δεν θα τους γνώριζα, δεν ήταν δυνατόν να τους γνωρίσω. Στα κέντρα της Αθήνας, γνωστοί συνθέτες και τραγουδιστές αφιερώνουν τραγούδια που γίνονται μετά πολύ δημοφιλή. Εμένα μου αρέσανε και πήγαινα με τον Ρουβουγάλη σε κανένα κέντρο για να δω και τι πώς πάνε τα πιάτα. Για να λέμε την αλήθεια, έτσι βγήκε η κυρία Γιώργενα. Κυρία Γιώργενα, ο Γιώργος σου που πάει, για που το βάλε και που το ξενυχτάει. Το κυρία Γιώργενα που ο άντρας σου που και τα λοιπά το βγάλανε για μένα. Ακόμα και αυτά που λέγανε, είχε την τάδε, είχε την τάδε, είχε αυτό, είχε. Ένιωθα χαρά, κύριε, που μπορούσε ο άνθρωπος αυτός πράγματι, εάν αυτό το ευχαριστούσε, μια αλλαγή από αυτήν τη θυσία όλη του τη ζωή για αυτό που λέγεται Ελλάδα, να ήταν αυτό. Και μια μέρα έπιασε τον εαυτό μου να του λέω, κοίταξε μου τις φέρεις και εδώ. Εδώ φύλαξε το σπίτι. Από εκεί πέρα, ναι. Η Δέσποινα είχε όμως και τη μανία του ποδοσφαίρου. Έτσι βρέθηκα και στο Παναθηναϊκό, γιατί εγώ είμαι ΑΕΚ. Βρέθηκα και στο Γουέμπλεϊ. Για πέστε μου και την ιστορία με τον Ερυθρό Αστέρα, αν μπορείτε, γιατί μ' άρεσε. Ο Ιουγκοσλάβος εδώ, ο Πρέβης, εδώ ο Πατακός. Και βεβαίως η αγωνία να μην μπει γκολ από τους ξένους, πια δεν ήταν το 3-0. Για την πρόκριση, αισθάνθηκα ότι δεν αισθάνομαι καλά. Λέει ο κύριος Πατακός που ήταν δίπλα μου, τι λύσαξες για να με καθησυχάσεις. Λοιπόν, μου λέει, το πληρώσαμε και θα το πάρουμε το παιχνίδι. Και του κάνω, για όνομα του Θεού, του λέω, είναι ο πρέσβης δίπλα μου και μου λέει, δεν ξέρει ελληνικά γρή. Και μου λέει ο πρέσβης απ' την άλλη, εκείνη τη μέρα είχα βγάλει, μου λέει ο πρέσβης, μη στεναχωρήσετε κυρία Παπαδοπούλου, το πληρώσετε και θα το πάρετε στα ελληνικά. Μπορεί η Δέσποινα Παπαδοπούλου να περνούσε καλά εκείνη την περίοδο, αλλά στα κρατητήρια της ασφάλειας, στο ΕΑΤΕΣΑ και στους τόπους εξορίας, εκατοντάδες άνθρωποι υπέφεραν και βασανίζονταν. Γνωρίζω το επιτελείο των παλαιοπολιτικών και ορισμένων άλλων οι οποίοι κατεύθυναν την ενέργεια και εάν χρειαστεί θα τους συντρίψω. Την δημοσία τάξη και την γαλήνη του ελληνικού λαού εγώ θα την προασπίσω και θα την προασπίσω προϊασδήποτε θυσία. Τον ρώτησα και μου είπε ότι δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα έτσι όπως το βεβαίωνα και εκείνον οι άλλοι. Τι να πρωτοπάρει η είδηση. Γινόντουσαν κύριε Παχυλά. Κανείς δεν βγήκε να πει όμως εμένα μου κάνανε. Λένε πράγματα τα οποία δεν λένε, ναι, χωρίς αποδείξεις. Έχουν γίνει, ενδέχεται να έχουν γίνει σε προσωπικό επίπεδο. Και δεύτερον, ότι πόσο κρατήσανε. Διέλυσε τις εξορίες κύριε Παχυλά. Έκλεισε τα νησιά. Δεν υπήρχε τίποτα πλέον. Σιγά σιγά το πήγε και έκλεισε και αυτά. Η Ολλανδική κυβέρνηση, κύριε Πρόεδρε, δήλωσε ότι είναι πρόθυμος να παραχωρήσει άσυλον εις 2.500 πολιτικούς κρατουμένους και να τους επιτρέψει να ζήσουν στην Ολλανδία. Ποια είναι η στάση της κυβερνήσεως έναντι της προτάσεως αυτής? Δεν είναι καλή ερώτηση καθόλου. Ο άνθρωπος είναι πολύ περίεργος σε όλους τους χώρους και τόπους της γης. Ιδιαίτερος όμως και στον ελληνικό χώρο, ο
ο άνθρωπος είναι λίγο πιο περίεργος, διότι του αρέσει πάρα πολύ η άκρατος ελευθερία. Ο δικτάτορας μετακομίζει στο Λαγονίσι, σε μια βίλα που του παραχωρεί ο Αριστοτέλης Ωνάσης. Οι φανατικοί αξιωματικοί, που έχουν μείνει ακόμα στο στρατό και δεν έχουν αναλάβει θέση στο κρατικό μηχανισμό, ενοχλούνται από τη συμπεριφορά του Παπαδόπουλου. Και το γεγονός αυτό ότι έμενε σε αυτή τη βίλα έχει σχολιαστεί δυσμενέστατα στους αξιωματικούς, η οποία νομίζω ανοίξει τον Ωνάση πολύ δυσμενός. Διότι εμείς πιστεύαμε, και δεν είναι μόνο δική μου πίστη, γιατί έκανα πολλές συζητήσεις με αξιωματικούς, ότι αυτός που καταλαμβάνει την εξουσία με τα όπλα και με το έτσι το θέλω κυβερνάει ένα λαό, δεν έχει δικαίωμα να κάνει πράγματα που ενδεχομένως να κάνουν ορισμένοι πολιτικοί. Οι ζωηροί αξιωματικοί πιέζουν τον Ιωαννίδη, που είναι ο μόνος πραξικοπηματίας ο οποίος δεν είχε μπει σε κυβερνητικό πόστο και που έχει μείνει στο στρατό, να ανατρέψει τον Παπαδόπουλο. Ακούστε, όπως σας προανέφερα, στο μυαλό των αξιωματικών και σε συζητήσεις τα λοιπά, από καιρό έχει αρχίσει η σκέψη ανατροπής του Παπαδόπουλου. Την ανατροπή του Παπαδόπουλου βασικώς καθυστερούσε ο Ιωαννίδης. Αλλά σε προμάσει ιδέα για να γίνει μια ενέργεια πρέπει να είναι όριμος και ο λαός και με κάτι τέτοιες γενικά δικαιολογίες. Ήρθανε ξημερώματα με τάξη, πολλά τάξη. Και έδωσε και εντολή να μην αμυνθεί η φρουρά, γιατί η φρουρά είχε όπλα. Του είπανε ότι πάβετε να είστε αυτός. Why is it necessary to have martial law in the three major cities? Just for the psychology, not because the martial law kills or make the people to be frightening or like that. You say just for the psychology, but if no one has any reason to be afraid. As you remember, it was last year for all Greece. And now it's only those three cities. Now only for three cities. But the three biggest cities. Yes, but no one left these three cities to go out of these three cities in order to be more free. Because they see that they have freedom. And only who... Then what is the reason for martial law, Prime Minister? Psychologically, no. I don't understand. Psychological. You, means what? you had to be Greek man in order to understand what Greeks are understanding. Οι λίγοι αξιωματικοί που είχαν μείνει στο στρατό και δεν εμπιστεύονταν πλέον τον Γεώργιο Παπαδόπουλο θεωρούσαν ότι είχε αφομοιωθεί από το οικονομικό, το επιχειρηματικό κατεστημένο της χώρας. Μετά το άνοιγμα στο Μαρκεζίνη, μετά τα γεγονότα του Πολυτεχνείου, ήταν σχεδόν βέβαιο ότι θα ερχόταν και η πτώση του Γεώργιου Παπαδόπουλου. Ο Παπαδόπουλος αποφασίζει το φθινόπωρο του 1973 να κάνει ένα πολιτικό άνοιγμα και μετά εκλογές. Διορίζει πρωθυπουργό τον Σπύρο Μαρκεζίνη. Ορκίζεται πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, καταργείται ο στρατιωτικός νόμος, δίδεται γενική αμνηστία και ειδική χάρη στον Παναγούλη και στις 8 Οκτωβρίου του 1973 ορκίζεται πολιτική κυβέρνηση υπό τον πολιτικό, τον γνωστό Σπυρίδωνα Μαρκεζίνη με αποστολή εκλογές 10 Φεβρουαρίου του 1974, ημέρα Κυριακή. Αυτή είναι η σταγόνα που ξεχυλίζει το ποτήρι για τον Ιωαννίδη και τους οπαδούς του. Τελικά δεν αποφασίστη, αλλά ανακοινώθηκε ευνηδιστικά από τον Ιωαννίδη ένα μήνα περίπου πρώτης ενεργίας που κάναμε στις 25 Νοεμβρίου. Στενοί φίλοι του Παπαδόπουλου, αλλά και άλλοι πολλοί, τον προειδοποιούν για την απειλή που διατρέχει από τον Ιωαννίδη. Προχθές του είπα ότι με είχε καλέσει ο πρέσβης της Αμερικής και μου είπε ότι διαδίδεται με τεπιπτάσεως ότι ο Ιωαννίδης θα σε ρίξει. Εχθές σου είπα ότι με κάλεσε ο πρέσβης της Αγγλίας και μου είπε ότι είναι έτοιμος ο ταξίαρχος Ιωαννίδης να σε ρίξει και εμείς οι Εγγλέζοι ενέχθημεν μέχρι τώρα, αλλά του λοιπού δεν δεχόμεθα να αλλάζει από συνταγματάρχη σε συνταγματάρχη η κυβέρνηση. Κατόπιν αυτού πέσε στον κύριο Παπαδόπουλο να προσέξει. Τα λέω αυτά στον Παπαδόπουλο και μου λέει, δεν ξέρεις το Μίμη τον Ιωαννίδη. Ο Μίμης είναι αρσακιάς. Αποκλείεται να κάνει τέτοια πράγματα. Κρατάει τους μικρούς του, λέει έτσι. Οι πληροφορίες βγουν ότι το βράδυ θα σε ανατρέψει ο Ιωαννίδης. Και αυτός δεν δέχεται να επιστρέψει τίποτα. Μου έδωσε λοιπόν την εξής εξήγηση. Γιατί δεν έκανε τίποτα.
Εάν η Δέσποινα την ώρα που κοιμάμαι, κύριε Ζουροντζή, αποφασίσει να μου πάρει το κεφάλι, έχω τρόπο αμήνης. Για μέναν ο Ιωαννίδης στο στράτευμα ήταν η Δέσποινά μου. Ήταν το μάτι μου και το αυτί μου για να με πληροφορεί για την κατάσταση του στρατεύματος. Και αυτός τον είχε πληροφορήσει τότε ότι αμφισβητείται από τους Παλαϊνίους και τους άλλους. Ο Ιωαννίδης όμως εκλήθη στο γραφείο του Παπαδοπούλου και ενώπιον του Μαρκεζίνη ρωτήθη ο Ιωαννίδης, διαδίδεται με τεπιτάσεως ότι πρόκειται να με αντικαταστήσεις. Τι συμβαίνει? Απήντησε ο Ιωαννίδης ότι, κύριε Πρόεδρε, πλιστάκες έχει συμβεί αυτό το πράγμα και οι διαδόσεις αυτές έχουν επαναληφθεί. Πρόκειται περί ψευδολογιών, μην ανησυχείτε. Στις 17 Νοεμβρίου του 1973 κλιμακώνεται επεισόδιο του Πολυτεχνείου. Εδώ Πολυτεχνείο. Παρακαλούμε, όπως καλούν το ταχύτερο. Με τη δίνη, με κοκαίνη και ανησυχητικά. Είμαστε άοχοι. Είμαστε άοχοι. Είμαστε άοχοι. Εδώ Πολυτεχνείο. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπάτιου την κονομή. Σε γνωρίζω από την όψη που με ζάρε τώρα την γη. Από τα κόφερα βγαλμένη, τον ελίγον τα λεπρά και τα γλώσσα ρεχομένη. Σε ελευθέρε παιδιά. Ο Ιωαννίδης παίρνει τις αποφάσεις του. Υπήρχαν κάποιοι που ζητούσαν να φύγει τελείως από τη μέση ο Παπαδόπουλος, να δολοφονηθεί οτιδήποτε εκείνο το βράδυ? Ακούστε, υπήρχαν και τέτοιες σκέψεις από μικρούς αξιωματικούς και αυτό το είχε πέρασει στη γνώση του Ιωαννίδη και το φοβήθηκε πολύ γι' αυτό. Και ενώ είχαμε κανονίσει ποιοι θα πάνε διοικητές σε διάφορα πόστα κτλ., αυτό το κράτησε για τον εαυτό του. Δεν έλεγε σε κανέναν ποιος θα πάει στον Παπαδόπουλο. Και έστειλε έναν άνθρωπο του απολύτως ελεγχόμενο από αυτόν. Και μπορώ να σας πω ότι πήγε και κοιμήθηκε στις 2 ώρα, νομίζω, ξεκινήσαμε. Που ξυπνήσαμε ένα τέταρτο πρώτης ενέργειας. Δηλαδή είχε τέτοια βεβαιότητα ότι δεν υπάρχει περίπτωση αντιδράσεως. Στείλαμε το τάγμα πεζοναυτών που θα το. Μάλλον όχι τάγμα ολόκληρο, ένα λόγο είχαμε στείλει, δεν θυμάμαι, που θα τον έπιανε κάτω στο. Αυτό το. Πήραμε φορτηγά αυτοκίνητα ιδιωτικά. Τα οποία ούτε στους οδηγούς είχαν πει τίποτα. Τους είχαν πει ότι θα κάνετε μια μυστική αποστολή για την Κύπρο, κάτι τους είχαν πει κτλ. Αλλά όταν πηγαίναν εδώ και μάλιστα καθορίσαμε δρομολόγιο εδώ από το Σταυρό της Αγίας Παρασκευής που θα βγαίναν κάτω, τους σταμάτησε ένα 100 στον δρόμο για να τους ελέγξει. Και οι αξιωματικοί τους πιάσαν τους δύο αστυνομικούς, ο επικεφαλής αστυνομικούς, και τους πέταξε πίσω μέσα στο φορτηγό, τους έβαλε μαζί με τους στρατιώτες και χάλασε και τον ασύρματο βέβαια. Και άρχισαν οι οδηγοί να διαρωτούνται τι γίνεται, άρχισαν να φοβούνται, ας πούμε. Πάσα πήγαν τα αυτοκίνητα, πλησίασαν κοντά στο σπίτι του Παπαδόπουλου, δεν αντελήφθη κανένα τίποτα και κατάλληλη στιγμή τον. Όταν ήρθανε στο Λαγονίσι, γιατί ήμασταν στο Λαγονίσι, δεν ρώτησε, παρά γνώρισε τον επικεφαλή. Και επειδή γνώρισε τον επικεφαλή, του λέει Ιωαννίδης. Μπέστε μου λίγο εκείνη την μέρα, αν τη θυμάστε έτσι. Του πήραν τον πιστόλι του, του πήραν κάτι που είχε. Είστε στο Λαγονίσι εσείς? Στο Λαγονίσι μαζί. Και τι ώρα έρχονται? Δεν τον άφησα καθόλου εκείνη την μέρα. Και τι ώρα έρχονται? Ήρθανε ξημερώματα. Ξημερώματα. Με τάγκς. Πολλά τάγκς. Και έδωσε και εντολή να μην αμυνθεί η φρουρά, γιατί η φρουρά είχε όπλα. Του είπανε ότι πάβεται να είστε, είχε χαρτί. Του δώσανε ένα χαρτί που του λένε πάβεται να είστε αυτός. Και συνεχίζει η επανάσταση το έργο της. Και του πήραν το όπλο που μετά εκείνη μέρα. Το πιστόλι του, ναι, όλα. Και μια μοτορόλα που είχε για ώρα ανάγκης. Και αυτό, δηλαδή, αυτό ήταν το τραγικό. Ο Παπαδόπουλος μπαίνει πια σε κατοίκον περιορισμό στη βίλα του στο Λαγονίσι. Αισθάνεται προδομένος, αλλά και ανήσυχος. Ως που να με ρωτήσει ο σκοπός, πώς το πες, τι θέλεις κτλ. Ακούω τη φωνή του από μέσα, από τον τοίχο, από την πόρτα, να λέει αφήστε τον, ανοίξτε τον την πόρτα να μπει μέσα. Ήταν ο Παπαδόπουλος. Πέρασα μέσα, με κεράσανε, με σέρβιρε η Δέσποινα πορτοκαλάδα. Περίλυπος ήταν ο Παπαδόπουλος, στενοχωρημένος ήταν και σε κάποια στιγμή μάλιστα μου φάνηκε σαν να δάκρυσε. Και του λέω, Πρόεδρε, εσύ επιτρέπετε σε σένα αυτή η στάση?
Μου απάντησε ότι δεν το περίμενα από τον Ιωαννίδη. Δεν περίμενα εγώ να μου κάνει αυτό το πράγμα ο Ιωαννίδης. Αυτό που έγινε με τον Ιωαννίδη ήταν διπλός πόνος για τον άνδρα μου. Και ότι το έργο του πήγαινε εκεί που πήγε και ιδιαίτερα ότι ήταν από τον Ιωαννίδη, η φιλία. Αυτό το γκρέμισμα ήταν πάρα πολύ οδυνηρό. Μα πάρα πολύ οδυνηρό. Διότι δεν άφηνε τον εαυτό του σε φιλίες. Το έλεγε όμως αυτό ο άντρας για τον Ιωαννίδη, ότι ανησυχούσε ότι ήταν εξαιρετικά. Ναι, γιατί το είχε πάντοτε μέσα του. Του φαινόταν το Ιωαννίδη ότι θα πάω στην Κωνσταντινούπολη σε 24 ώρες. Βρε κρατήσου. Δηλαδή είχαμε χαλινάρι για τον Ιωαννίδη. Όταν όμως έλειψε ο πρόεδρος από τη μέση, τότε ο Ιωαννίδης γέμισε τα καράβια να γλιτώσουμε μια και καλή, να μας εκβιάζει ο καθένας απ' έξω κτλ. Και εκεί πάμε. Ο Παδόπουλος θα μείνει σε κατοίκον περιορισμό ως τον Ιούλιο του 1974, όταν αποκαθίσταται τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Τον Οκτώβριο μεταφέρεται στη Τζιά, όπου φυλάσσεται από ισχυρή δύναμη. Ήρθε και με ξύπνησε και μου λέει: σηκώ για να σου πω κάτι. Ήρθανε, θα φύγω, δεν ξέρω πάει, γιατί δεν ήξερε. Ούτε του είπανε. Πιστεύω να σε ειδοποιήσουν. Ψύχραιμος. Ντύθηκε, γιατί σε αυτά ήταν κοκέτης, ανέκαθεν. Και έφυγε και πήγα πλέον μετά από καιρό πολύ στην Τζιά. Ο Αριστοτέλης Ωνάς προτείνει σε αυτόν και τους άλλους προτέτειους τρόπο διαφυγής στο εξωτερικό. Να πάρει την οικογένεια, εμένα δηλαδή και εκείνο, και να πάμε στο εξωτερικό με δικά του. Ο Νάση ειδοποίησε, όποιος θέλει, είμαι στη διάθεσή του να τον πάρω να πάμε έξω. Δεν αντέχεται κανείς. Και ο Καραμαλής όμως στέλνει ένα δικό του απεσταλμένο. Ο Καραμαλής. Το έστειλε άνθρωπο και του είπε να δεχθεί, να φύγει, όπως του είπε και ο Νάσης να φύγει, να τον κλέψει δηλαδή, να τον πάρει, και δεν δέχτηκε. Οι προτέτη της Χούντας παραπέμπονται σε δίκη και καταδικάζονται σε θάνατο. Ο πρόεδρος Δεγιάννης ανακοινώνει την απόφαση. Την πράξη την ποινή του θανάτου και καθαίρεση. Για την δευτέραν πράξη ισόβιον κάθυρξη. Εις τον Νικόλαον Μακαρέζον. Για την πρώτην πράξη θάνατον και καθαίρεση. Για την δευτέραν πράξη ισόβιον κάθυρξη. Εις τον Στυλιανόν Πατακόν. Για την πρώτην πράξη θάνατον και καθαίρεση. Για την δευτέραν πράξη ισόβιον κάθυρξη. Εις τον Δημήτριον Ιωαννίδη, για την πρώτην πράξη πρόσκαιρον κάθριξη 10 ετών και στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων επί 5 έτη, για την δευτέραν πράξη ισόβιον κάθριξη. Ο Παπαδόπουλος αποφασίζει να ιδρύσει κόμμα από τη φυλακή, την ΕΠΕΝ. Ο Γιάννης Λιμπέρης τον βοηθά να μεταδώσει ένα πολιτικό μήνυμα. Πώς μετατρέψαμε σε στούντιο το κελί, είχαμε περάσει ένα μαγνητοφωνάκι. Εγώ καθόμουν στην πόρτα και κοίταζα μία τους φύλακες και μία από μέσα να δω πώς τα λέει, και το γυρίσαμε σε δύο αντίτυπα. Το ένα εφυγαδεύτηκε κατά κάποιον τρόπο και είναι αυτό που καλούσε τους Έλληνες πατριώτες να ενταχθούν στις γραμμάσεις ΕΠΕ κτλ. Λαέ της Ελλάδος, πολιτικός δεσμότης επί 9 και πλέον χρόνια απέφυγα έως τώρα να ομιλήσω. Σήμερα όμως διακόπτω πλέον την σιωπή μου δια τρεις λόγους. Πρώτα, διότι τα πράγματα της πατρίδος μας ποτέ άλλοτε δεν είχαν φτάσει εις τόσων κρίσιμων σημείων. Έπειτα, δια να χαιρετήσω την κάθοδον εις των πολιτικών στίβων ως κόμματος της Εθνικής Πολιτικής Ενώσεως ΕΠΕΝ. Και τρίτον, δια να σου εκθέσω πώς πιστεύω ότι μπορεί να διασφαλιστεί το μέλλον της Ελλάδος. Καταδικασμένος για τα γεγονότα του Πολυτεχνείου, γνωρίζει τον Παπαδόπουλο στη φυλακή και γίνεται ο πιο έμπιστος του άνθρωπος. Ακόμα και σήμερα διατηρεί στο σπίτι του τη στολή με την οποία ορκίστηκε την 21η Απριλίου ο Παπαδόπουλος, τα παράσημα, το πηλίκιο και τα προσωπικά του αντικείμενα. Ο Λιμπέρης και ο Πατακός είναι οι πιο στενοί του σύντροφοι στην καθημερινότητα της φυλακής. Ο Ιωαννίδης ήταν σε ξεχωριστό κελί και είχε προάβλιο ξεχωριστό από εμάς.
επί αρκετά χρόνια. Όταν επετράπει να μπορεί, δεν τον έκανα με εμείς παρέα. Δεν τον έκανε παρέα ο Παπαδόπουλος. Αντιθέτως, μια μέρα μου είπε, έτσι μόλις να πέσω πάνω του. Ο μόνος χρόνος που μπορούσαν να συμπέσουν ήταν ο χρόνος που διατίθεται για προαυλισμό. Εκεί λοιπόν βρήκαν έναν τρόπο. Όταν έβγαινε ο ένας, δεν έβγαινε ο άλλος. Και περίπου σιωπηρά από μόνοι τους είχαν καθορίσει το χρόνο εξημισίας. Δύο-τρεις φορές τώρα που συνέπεσε να συναντηθούν στο προθάλαμο, στο κλιμακοστάσιο της φυλακής, υπό τα όματα των υπαλλήλων, αντίλαξαν ένα τυπικό καλημέρα. Κοιτάξτε, όλοι οι αξιωματικοί ήταν πάρα πολύ πειθαρχημένοι. Ο κύριος Παπαδόπουλος σηκώνανε το πρωί, έκανε την καθαριότητά του, έφυγε το καφεδάκι του και συνεχεία έβγαινε για μια βόλτα στο προάβλιο. Έκανε τη γυμναστική του, γύριζε, έκανε μπάνιο εφόσον είχε τη δυνατότητα, γιατί δεν λειτουργούσαν συνεχώς τα λουτρά, και καθόταν μετά και διάβαζε. Διάβαζε μέχρι να έρθει το μεσημέρι, πάρσε να προετοιμάζει το φαγητό, μετά υπήρχε ο ύπνος ο μεσημεριανός, κατά ανάγκη, κλειδωμένο το κελί, τι άλλο μπορούσε να κάνεις. Το απόγευμα πάλι ένα καφεδάκι, ένα τσιγάρο ή μισοπούρο, έτσι το είχαμε καθιερώσει. Τον περίπατο το απόγευμα, συζήτηση και μετά πάλι κατάκτηση. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης αποφασίζει ως πρωθυπουργός να αποφυλακίσει τον Παπαδόπουλο και τους άλλους πραξικοπηματίες, αλλά βάζει βέτο ο τότε πρόεδρος Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμαλής. Παπαδόπουλος αρρωσταίνει βαριά το 1996. Η γυναίκα του μαζί με άλλους ζητούν από την κυβέρνηση του Πασόκ να τον αποφυλακίσει. Ο Σιμίτης δεν ενέχθη να μας παραλάβει από εμάς την επιστολή που υπέγραφε ο γιος του, ο Χρήστος Παπαδόπουλος. Την οποία έλεγε, ο πατέρας μου δεν υπογράφει. Αλλά εγώ και η γυναίκα του ζητούμε από εσάς την επίδειξη μιας επιτυχίας. Παπαδόπουλος μένει υποκράτηση στην εντατική για 34 μήνες και πεθαίνει στις 2 Ιουλίου του 1999. Στην κηδεία του τον ακολουθούν οι φανατικοί οπαδοί που του είχαν απομείνει. Εκεί μπαίνει ένα τέλος σε μία από τις πιο ταραγμένες όσο και σκοτεινές περιόδους της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Είμαστε δεινά πράγματα οι άνθρωποι. Είμαστε πιο θηρία από τα θηρία. Διότι τα θηρία μόνον από το συνέστημα της πείνης κάνουν κακό. Ενώ εμείς με τη λογική σκοτώνομαι ένας τον άλλον. Κάπως έτσι, με τους λίγους φανατικούς οπαδούς του να τον ακολουθούν στον τάφο, μπήκε ένα τέρμα σε μια ταραχώδη όσο και σκοτεινή περίοδο της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Από όλους εμάς εδώ στους φακέλους, σας ευχόμαστε καλό βράδυ και καλό Πάσχα.